Λοιπόν, μόλις περάσαμε το αεροδρόμιο και είμαστε στο εκθεσιακό κέντρο και πάμε, πού πάμε? Χορέκα. Το ξέρει ο κόσμος ρε, αφού Χορέκα. έχει ένα ξενοδοχείο εγκαταστάσεις στο Travel Moto. Αυτό δεν έλεγες για τον Κωνσταντάρα που θα ανοίξεις? Ναι. Να πάρεις ιδέες. 10 η ώρα το πρωί. Τώρα ανοίγει. Ζητώ συγγνώμη για την εικόνα που είναι χάλια. Τούμπονη εικόνα, ξέρεις. Ναι βρε, εντάξει, φτάσαμε, ξέρουμε. Καλέ, σταμάτα. Φαγώθηκες. Περίμενα ότι θα είναι άδειο. Εγώ πιστεύω ότι εδώ είναι βλέπω, εκθέτες, Βασίλη. εδώ βλέπω σφυρίχτρες από τον πολιτισμάνο. Εγώ αυτό πιστεύω. Και Μπάπη γεμιστό λέει. Έχει και φαγητό εδώ? Δεν ξέρω τώρα, γι' αυτό πάω, αλλιώς δεν θα πήγαινα. Παρκάραμε εδώ, η ώρα είναι 10:30, στις 10 ανοίγει. Γέμισε αυτοκίνητο, οι εκθέτες πρέπει να είναι αυτοί. Λοιπόν, θα μπούμε εδώ μέσα. Θέλω να ανοίξω μια καντίνα. Όχι, δεν θέλω να ανοίξω μια καντίνα. Θέλω να ψαχτώ λίγο. Και εδώ πέρα έχει πολλά πράγματα. Τώρα να δω για το μέλλον, αν χρειαστεί καμιά φορά. Δεύτερη φορά έρχομαι εγώ εδώ, Χορέκα. Μάγδα, θέλω καφέ. Εδώ το δοκιμάζεις? Α, ναι. Ναι, δοκιμάζεις εδώ. Δεν έχω έρθει ποτέ. Δοκιμάζεις με σκοπό να συνεργαστείς. Θα πεις ένα μικρό ψεματάκι δηλαδή? Όχι ψεματάκι, θα πω βάλτε με να δοκιμάσω ένα καφέ. Α, Είμαι YouTuber, να πω άμα είναι καλό. ναι. Την κρατάω εγώ, φέρε το σε μένα. Κάτσε λίγο τώρα, εδώ πρέπει να καταλάβουμε το story. Αυτοί έρχονται εδώ και έχουν μεζεδάκια. Ναι. Έτσι. Ναι. Για ποιο λόγο τα έχουν? Και από εκεί. Έχεις μαγαζί και Ναι. θέλεις να έχεις τυροπιτάδικο και θέλεις να βάλεις τυρόπιτες μέσα. Να διαλέξεις από ποια εταιρεία θα προμηθεύεσαι την τυρόπιτα για να την παίρνεις και την ψήνεις. Ναι. Έχεις γυράδικο, από πού θα παίρνεις το γύρο, από πού θα πάρεις Ωραία. την πίτα. Ωραία, ας πούμε εγώ θέλω μια καντίνα τώρα. Ναι. Είμαι καλά εδώ που είμαι? Είσαι καλά. Ναι. Ωραία. Έχεις ξενοδοχείο Ναι. και θέλεις για το ποτό. Όχι, συγγνώμη, έχεις καφετέρια. Είναι πολύ γνωστή η Χορέκα γενικά. Ναι. Κοίτα ρε εσύ. Ας πούμε έχεις, τώρα αυτό δεν ξέρω, μπορεί να είναι και για σούπερ μάρκετ. Ναι. Ναι. Α, λέει εδώ, θέλω Τζελάτο. να συνεργαστώ. Πού? Θέλω να απολαύσω. Λέει τέτοια. Εδώ είναι για να φας Κάτσε, εσύ. γράφει τέτοιο, θέλω να συνεργαστώ. Ναι, θέλω να απολαύσω και εκεί λέει θέλω να συνεργαστώ. Ναι. Θα πας εκεί και θα μιλήσεις. Εκεί που λέει θέλω να Εδώ θέλω να συνεργαστώ. απολαύσω. Ωραία, θέλω να απολαύσω. Μετά στο τέλος. Τώρα. Στο τέλος θα απολαύσουμε. Γιατί? Θα απολαύσουμε και στο Τώρα τέλος. έχουμε το βίντεο. Και στην αρχή θα απολαύσουμε και στο τέλος. Όλο θα απολαμβάνουμε. Α, τόσο απολαμβάνεις, δεν θέλει τόσο. Όχι βρε. Τι, δεν μπορούμε να χωράσουμε? Πού ξέρω. Θέλω να απολαύσω καλά εγώ, δεν θέλω να... Α, εδώ τι έχει? Έχει παρουσίαση. Ορίστε. Κάτσε καλά, μου μπρόχνεις. Συγγνώμη.
Ένα street view μες στη Χορέκα. Ναι, στρίψε από εδώ τώρα. Ναι, μαρό, που να είναι τώρα, εντάξει, ναι. Θα δούμε κι εμείς. Θέλεις να ανοίξεις παγωτοτζίδικο και δεν θέλεις να το κάνεις εσύ το παγωτό. Δεν ανοίγω μια καντίνα παγωτοτζίδικο. Αυτό δεν είναι κι άσχημο. Με την ιδέα του παγωτατζίδικου, της καντίνας, έχω βάλει 5 κιλά. Μόνο με την ιδέα. Μόνο με την ιδέα. Κάτσε καλέ να δούμε. Ναι. Σοκολάτα βάζει τώρα η κυρία, μόλις άνοιξαν τώρα. Ναι. Κοίτα, αυτός εδώ είναι για χοτέλ. Ναι. Ναι. Κοίταξε εδώ, πίσω σου. Ναι, ο άλλος έχει επιγραφές εδώ. Τι ρεπορτάζ κάνουμε ρε εσύ κουμπάρα? Κοίτα, επιγραφές εδώ. Ναι. Ξύλινες. Έχω την εντύπωση ότι με σμπρώχνεις όλη την ώρα. Όχι, όλοι σε κουμπάω κάτω. Ή άλλοι με σμπρώχνουν. Άλλοι σε σμπρώχνουνε. Αυτή μ' αρέσει. Αυτή σ' αρέσει, Ναι. Ναι. Του παίρνουν το ξύλο, το φτιάχνουν. Ναι. Είδες, τα έχουν τα λεφτουδάκια τους. Δεν είναι φτηνά. Αλλά καλό. Ναι. Ορίστε. Φύλλα και πίτες με αλεύρι χωρίς γλουτένι. Δεν ακούγεσαι τίποτα. Εδώ, δείξε εδώ. Φύλλα και πίτες λέει με αλεύρι χωρίς γλουτένι. Ξέρεις πόσοι έχουν αλλεργία στη γλουτένι? Ναι. Πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι είναι εγώ αυτά τα πράγματα. Ξέρω εγώ. Εγώ δεν ξέρω αν έχεις καταλάβει, αλλά δεν ζουμάρω στα γλυκά. Ζουμάρεις μόνο στα παγωτά. Έχουμε κι εμείς τα λεπτώματά μας. Θέλω καφέ και παγωτό. Ναι. Και μακαρόνια και πίτσα. Εντάξει. Δηλαδή είμαι για Ιταλία. Εντάξει. Επειδή βλέπω, σου πω τώρα, είδα το, πώς το λένε, Dragon's Den. Τι είναι αυτό? Dragon's Den, που είναι οι δράκοι, Dragons. Ναι, δαγκώνουν αυτοί, τι Που κάνουν? ήταν ο φίλος σου, Ευμορφίδης. Δεν είναι φέτος, Dragon's Den. Ποιος είναι αυτός? Ο Ευμορφίδης, Κοκομάτ. Α, ο Πολ. Ο Πολ, ναι. Λοιπόν, ήταν ένας επιχειρηματίας, έφτιαχνε παγωτά, vegan. Να τρώω όσο θέλω. Ναι, και πήγε εκεί να ζητήσει, ξέρεις, ναι. Σπονσοράρισμα και τα λοιπά. Τον ήθελαν όλοι, τέλος πάντων τον πήρε η κυρία, η Μαρία Χατζηστεφανή. Πώς το λένε, πρωτότυπη ιδέα vegan παγωτό, και όσοι εκεί που δοκίμασαν έπαθαν την πλάκα τους. Ναι. Τώρα το π.χ. σου λέει πίτα χωρίς γλουτένι. Εγώ έχω 2 φίλες μου έχουν αλλεργία στη γλουτένι, έχουν πρόβλημα. Ναι. Δεν είναι εύκολο αυτό, το είναι πολύ δύσκολο. Τι είναι το γλουτένι? Είναι η γλουτένι, είναι στο μακαρόνι, είναι στο αλεύρι. Δεν είναι κάτι καλό που σε αυτό. πειράζει στο στομάχι. Κατάλαβες. Δεν μπορείς να φας πολλά φαγητά. Δυσανεξία και αλλεργία στη γλουτένι. Γι' αυτό εγώ μόλις το είδα αυτό έμεινα και μου θύμισε τον φίλο με τα παγωτά από το Dragon's Den. Δεν τι είναι, συσκευασίες? Εντάξει. Να την ανοίξω στην καντίνα. Άνοιξέ την. Εγώ θα είμαι καλός πελάτης πάντως, να ξέρεις. Καντίνα με παγωτά να ανοίξω ή με τυρόπιτες? Τυροπιτάδικο καντίνα. Τώρα τυροπιτάδικο δεν τρελαίνομαι, για να είμαι ειλικρινής. Και καφέ? Εδώ. Θεσσαλία, Λάρισα. Λείπει το τι όμως?
Τύρναβος, Τύρναβος, Λάρισα. Να πάμε λίγο από εδώ. Από εδώ πήγαμε. Ναι, λίγο στη μέση. Το μεσαίο διάδρομο. Ναι, λίγο το μισό ρε παιδί μου. Ναι. Εμείς μπήκαμε εδώ μέσα να τους κάνουμε μια βόλτα. Ναι. Έτσι θα δουν λίγο τις εταιρείες που έχουν εδώ πέρα. Θα πούν μπήκε ο Bill Barber, δεν πέρασε από το περίπτερο το δικό μου που έξω. Κατάλαβες. Ναι. Τώρα θα πει ζωμάρισε ρε παιδί μου. Ναι. Κοίτα. Για να το πιάσω λίγο. Πλαστικό μου φαίνεται. Σκίαση, φωτισμός. Αυτά σ' αρέσουν εσένα. Χρηματοκιβώτια. Καθαριστικά. Σου αρέσει, Βασίλη. Καθαριστικά, σκίαση. Η σκίαση μου αρέσει εμένα. Καθαριστικά. Να την πέσω στον ίσιο. Καθαριστικά και τσίτωσα. Αλλά λέει καθαριστικά. Είδε, καθαριστικά είναι η σπεσιαλιτέ μου εμένα. Ναι. Περίμενε, τι λέει εδώ, ψηφιακό εστιατόριο. Λοιπόν, μισό λεπτάκι λίγο. Ναι, θες μου. Έλα λίγο εδώ. Εδώ είναι το hall 4. Ναι. Έτσι. Ακριβώς. Εμείς μπήκαμε στο hall 4. Έχει το hall 3, 2, 1. Ναι. Μπήκαμε ανάποδα. Όχι. Μετράει ανάποδα, ρε παιδί μου, εντάξει, τέλος πάντων. Και τώρα μπαίνουμε στο 3, για να καταλάβει ο άλλος. Ναι. Εδώ έχουνε. Εδώ λέει κάτι, ψηφιακό εστιατόριο. Ναι. Τώρα μπαίνουμε. Εδώ τι λέει, ξενοδοχειακός, καθιστικά, σκίαση, φωτισμός. Στα πάντα θα πάμε. Πάμε εδώ είναι μέσα. και το χοτέλ. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, κοίτα, ας πούμε, ομπρέλα, έτσι. Τι γίνεται ρε εσύ, αυτή είναι τεράστια Βασίλη. Ναι. Θα είναι πανάκριβη όμως, Να σου έτσι. πω κάτι, πρώτη φορά βλέπω τόσο μεγάλη νομίζω. Ναι, και κοίτα. Θερματικά επάνω. Και κοίτα τι έχει. Ναι, γιατί έχει και ρεύμα πάνω. Ναι. Τεράστια. Τι κάνουμε. Καλά. Οι άλλες μετά κλασικές, μικρές. Τι κάνετε. Καλά. Μας βλέπετε. Τράβελ, Τράβελ. Λοιπόν, βρήκαμε και γνωστούς. Κοίτα εδώ, έχει φώτα. Ποιοι είναι αυτοί, αφού μας βλέπουν κιόλας. Ρέμι. Ναι, εδώ άμα θέλετε ομπρέλες. Είναι viewer. Πρόσεχε. Όποιος θέλει ομπρέλες στο Ρέμι. Θα γκουγκλάρει τώρα, μην ψάχνω εγώ τον. Λάρισα. Όπα. Διακοσμητής, νομίζω είναι Λάρισα. Όντως είναι γνωστές. Τι κάνετε, πού έχετε έδρα. Καλά λόγο Λάρισα. Ειδικοί, είμαστε μαζί, Λαρισαίοι. Είμαστε Λαρισαίοι κι εμείς. Είμαστε από Λάρισα κι εμείς. Τι κάνετε, Κώστα. Ο Γκάγκος. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Μου φίλμα μεγάλη. Ναι, φίλε. Έχει κάνει κάψουλα. Το είχα δείξει ρε Βασίλη. Όπου βλέπω Λάρισα, εγώ κατευθείαν να θέλω να το σκαλώνω. δείξω λίγο τώρα. Κάτσε λίγο να γιουτουμπάρω. Είναι πολύ μπροστά ο άνθρωπος. Έχω χούια εγώ με τη Λάρισα. Άμα βλέπω Λάρισα, Ναι, συγγνώμη. σίδε και λαχτάρισα. Κοίταξε τι κάνει. Το πρώτο μ' άρεσε στην αρχή. Περίμενε. Γκάγκος, είναι φοβερός. Λοιπόν, όλοι στην εταιρεία αυτήν. Έλα. Να το. Ναι. Βλέπεις. Τι κάνει. Αυτή δεν πόνο. Η Λάρισα είναι πολύ μπροστά. Σίδε και λαχτάρισα. Λαχτάρισε ο κόσμος με αυτά που μπράβο. κάνει ο Γκάγκος. Έτσι είμαστε εμείς, λαχταρνάμε τον κόσμο. Όταν με λέει άλλος από πού είσαι,
Λέω απ' τη Λάρισα, δεν φαίνεται. Με λέει Σίδα και Λαχτάρισα. Κάτσε με γνωρίσεις κιόλας. Ναι. Συνεχίζει το διπορικό. Συνεχίζει το διπορικό τώρα να πηγαίνει. Ναι. Ναι, κοίτα εδώ έχει για τα χοτέλ. Κάτσε λίγο. Κοίτα. Α, ναι. Δηλαδή άμα ανοίξεις χοτέλ εδώ πέρα τώρα εσύ και σε δίνουν και κάρτα, κατάλαβες? Ναι, ναι. Και αλλάζεις όλες τις κλειδαριές και σε δίνει μια κάρτα, τάκ, αυτό που βλέπεις στα χοτέλ, ρε παιδί μου, που... Κανένα στρώμα εγώ θα ήθελα να δοκιμάσω για τον εαυτό μου. Κράτα λίγο γιατί εγώ αρχίζω ζεσταίνομαι εδώ πέρα. Α, μπράβο. Σαν να ήξερα που την πήρα την... Το σακίδιο. Ναι. Ζεστάθηκε ο Βασίλειο. Τι ωραία είναι αυτά εδώ. Να. Δηλαδή θα κατέβω στο Ιράν, θα κατέβω το Σάββατο και δικαιούσεις στα κλειστά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Είμαι τα προβλήματα μόνο. Άμα κατέβω θα σε Τον αρέσουνε. Βιού. Λοιπόν, έβγαλε ο Βαζίλιο το μπλουζάκι. Είναι ανάλαφρος. Εδώ και το καναπές τώρα. Ναι, γι' αυτό γύρισα, το έδειξα. Κοίτα πώς γίνεται. Τι ωραίο. Ναι. Ναι, γεια σας, τι κάνετε? Εδώ beach bar. Κοίτα ξαπλωστρίτσα. Ποιος έχει χρόνο να ξαπλώσει, κυρία Μάγδα? Έχουμε το καλοκαίρι, ρε Βασίλειο. Εγώ έχω. Ένα πλαταμόνα θα τον πας. Όλο το χρόνο μία φορά. Μοιάζεις, βρε. Δεν γκρινιάζω, απλά λέω ποιος έχει χρόνο. Δεν είπα ότι με λείπει το χρόνος ή τον θέλω. Καθαρά ξενοδοχειακό εδώ πέρα. Καθαρά. Πολύ μεγάλο. Λοιπόν, στρίβουμε από εδώ τώρα. Ο Μπιλ Μπάρμπα είναι και λίγο γκαβός. Παππούς. Ή το βοηθό του εδώ. Γι' αυτό το λένε Μπάρμπα, είναι μπαρμπάδι. Ηλεκτρικά μηχανάκια εδώ που θα μεταφέρεις τον πελάτη μέσα στο χοτέλ. Golf cart. Θα μεταφέρεις στο χοτέλ μέσα. Λοιπόν, θα το βάλουμε το βίντεο με τέτοιο, με σειρά, δηλαδή να μπορεί να πατήσει ο άλλος να δει τα ξενοδοχειακά. Θα ονοματίσουμε. Ναι, αυτό που τον ενδιαφέρει. Ωραία. Ο άλλος που μπορεί να θέλει να δει για καφετέρια, ο άλλος να θέλει να δει για ξενοδοχείο. Έχουμε μια μεγάλη γκάμα. Έχουμε μια μεγάλη γκάμα στο βίντεο μέσα, δηλαδή κάπου θα σε βρούμε. Ναι. Στα γούστα σου, δηλαδή ό,τι και να σ' αρέσει. Ο Βασίλειο, ο Μπαρμπαβαζίλειο. Εδώ μ' αρέσουν εμένα, Βασίλη. Ο Μπαρμπαβαζίλειο. Κοίτα τι ωραία. Ο Μπαρμπαβαζίλειο κάπου θα σε πετύχει. Απίστευτα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, για να δούμε εδώ πέρα, κοίτα άλλος τι έχει κάνει εδώ. Γνωστή αλυσίδα καφέ. Τα σήματα έτσι πως τα έχει, βλέπεις. Ναι. Πολύ ωραία δουλειά. Για μένα όποιος ασχολείται με την εστίαση δεν λέγεται, Ναι. και δεν έρθει στη Χορέκα, ή δεν τον ενδιαφέρει, είναι για να βγει σύνταξη, Ναι. ή είναι κορόιδο, ή έχει έναν τρόπο, πρόσεξε, κάτσε, μιλάω, Ναι.
ή έχει έναν τρόπο και είναι ψαγμένος αλλιώς. Ναι, ναι. Δηλαδή, I mean... Κοίτα εδώ σπα, τέτοια, έχει τα πάντα. Να και τον Donkey, πώς λέγεται. Ναι. Κοίτα διακόσμος, η διαμόρφωση, κοίτα εδώ. Εξωτερικό χώρο, outdoor. Εμένα μου αρέσουν πολύ αυτά τα αξεσουάρ εδώ πέρα. Λοιπόν, έλα να πατήσουμε λίγο γκάζι. Πάμε. Πάμε από εδώ. Για να προλάβουμε να πάμε, Ναι. και στο Κοινοσάτι. Πρόσεξε. Ναι. Είμαι παππούς εγώ τώρα και δεν βλέπω καλά. Και όταν έχει... Βλέπω, αλλά τα βλέπω λίγο πειραγμένα. Γι' αυτό είναι... Τα βλέπεις πιο κοντά σου ή πιο μακριά σου? Τώρα με τα γυαλιά. Όχι, χωρίς το γυαλί. Τα βλέπεις? Κοίτα, πρόσεξε λίγο. Τώρα αυτή τη στιγμή φοράω γυαλιά. Ναι. Και είναι πολυστιακά. Για να δω κάτω πρέπει να γυρίσω το κεφάλι. Κοίτα λίγο. Περίμενε, δεν ακούγεσαι. Τώρα μιλά. Πρέπει να γυρίσω το κεφάλι έτσι για να δω καλά. Γιατί από τη μέση και πάνω βλέπω μακριά. Από τη μέση και κάτω βλέπω κοντά. Και όταν κοιτάω έτσι, το χάνω μερικές φορές. Χάνω δηλαδή το προσανατολισμό όσον αφορά τα σκαλοπάτια. Ναι, ναι. Και εκεί μπορώ να τη φάω, κατάλαβες. Πρέπει να κατεβάζω το κεφάλι κι άλλο, αλλά βαριέμαι να το κατεβάσω, να σου πω την αλήθεια. Και πας λίγο στα γκαβά. Και πάω λίγο στα θολά. Εντάξει. Είναι κλασική περίπτωση του 45, δηλαδή Ναι. άμα είσαι 45 χρονών ξέρεις τι λέω. Άμα βγάλω τα γυαλιά βλέπω πιο καλά κάτω. Ναι. Δηλαδή, κάτω. Ναι. ναι, έχοντας τα γυαλιά βλέπω σαφώς καλύτερα, αλλά χάνω σε αυτό το πράγμα. Ναι. Καταλαβες. Ξαναβγήκαμε τώρα στο διάδρομο. Ladies and gentlemen. Και πάμε στο hall νούμερο 2. Εσύ είσαι για το hall νούμερο 1. Εκεί λέει καφέδες. Εκεί θα χτυπήσω τα σπρεσάκια. Ναι. Θα πω δώστε με να δοκιμάσω γιατί θα ανοίξω καντίνα. Φτιάξε ένα. Δώστε με να δοκιμάσω, να σας κάνω και το βίντεο εδώ τώρα, να σας σκαλώνει το βίντεο εδώ στην εταιρεία σας. Ναι. Να σας δουν όλοι και πιο πολλοί άνθρωποι. Έτσι, να είμαστε τίμοι, κατάλαβες. Μην λέμε τώρα Ναι, κοροϊδεύουν τον κόσμο. Ναι, εντάξει, αστειευόμαστε. Ναι. Κέρασε με εδώ το σπισάκι εδώ να σκαλώσουμε. Τι έχει εδώ? Εξοπλισμός εστίασης. Ναι. Πάγκι. Γύρος ρομπότ. Έλα λίγο. Κάτι λέει εκεί, γύρος ρομπότ. Θα πάμε και από εκεί. Ψήνεις. Ψένεις. Όχι ψήνεις. Τι ήρθες στην Αθήνα τώρα εδώ να μου αρχίσει την καθαρεύουσα? Τι λέει εδώ, γύρος ρομπότ. Ψένεις. Μήπως όταν είναι έτοιμο, ας πούμε. Δεν ξέρω. Γι' αυτό ήρθαμε εδώ, για να ξέρουμε. Πρόσεξε. Γύρος ρομπότ. Ποια είναι αυτό, ποια είναι? Σε παίρνει 1-2 ωράκια από τώρα, υπολογίζουμε. Κόβει μόνο. Το μηχάνημα, γιατί το λέτε ρομπότ, κάνει κάτι... ναι. Κάνει κάτι το ψένει. μηχάνημα αυτό... Ποια είναι αυτό, ποια είναι? Α, μπράβο. Ποια είναι? Α, μπράβο. και κόβει, κάτσε με. Μόνο του. Αυτός είναι ο σκοπός της επίδειξης το συγκεκριμένο. Σε περίπου στις 1 η ώρα που θα έχει αρχίσει να είναι έτοιμος,
Θα κόβει μόνο του και θα, και θα βγάζουμε εμείς πικάκια για να το δοκιμάσετε. Το βάζετε εσείς να κόψει ή μόνο του? Εντάξει, εμείς δεν είναι. Τι, κοιμάσαι εσύ και αυτό να είναι. Το καταλαβαίνει. Υπάρχει ρύθμιση, αλλά η λογική δεν μπορεί να ταιριάξει. Γιατί σε ένα μαγαζί το οποίο έχει παραγωγή και κόβει συνεχώς μπορεί να σου κόψει άψητο. Μπορεί να σου κόψει να το χρειάζεσαι. Δεν κάνει λάθος αυτό? Άμα το ό,τι του πεις θα κάνει. Όχι, να το βγάλει σωστά, να μην είναι άψητο. Όχι, λέω ότι αν έκοβε μόνο του χωρίς να πηγαίνει χωρίς. Κατάλαβα. Έχει εκεί πέρα κουμπιά τα οποία είναι. Περνάς μέσα στο πανελάκι τις ρυθμίσεις του. Ότι εγώ θέλω να μου το κόψει 1,25 χιλιόστα. Θέλω αυτό το ψήσιμο, θέλω αυτό το κατέβασμα, θέλω αυτό το ανέβασμα. Το αναγνωρίζει το ψήσιμο αυτό και το κόβει? Μετά από εκεί πέρα, άμα δεν έχει. Ή πας και πατάς το κουμπί εσύ? Αντί να κόψεις, πατάς κουμπί. Δηλαδή έχεις παραγγελία, βλέπεις ότι έχεις 4 πίτα γύρω. Πώς λέγαμε στα παλιά, γιατί κόψαμε 4 γύρω. Ναι. Γυρνάς, πατάς κουμπί, μιλάς με τον συναδελφό σου και από εκεί και πέρα κόβει αυτό. Παραλαμβάνεις, συνεχίζεις. Γυρνάει και σου μείνει εκεί που θες. Μπορείς να πατήσεις και stop στο γύρισμα, να σταματήσεις να ψήνει. Έχει ρυθμίσει. Το ένα κόβει, το άλλο ψένει. Ναι. Από πίσω. Λοιπόν, γεια σας. Άντε. Να είστε καλά. Λοιπόν, ρομπότ, κυρίες και κύριοι. Όποιος θέλει να κάνει διαχείριση χρόνου, να διαχειριστεί. Γλιτώνεις τον ψήστη. Πάλι τον θες. Ναι, πάλι τον θες. Απλά μπορεί να σε τυλίξει και κάνει ένα τυλιχτό. Τον θέλεις να ελέγχει. Με κανένα καλαμάκι μέσα εκείνη την ώρα. Ναι, μπορείς να είσαι εσύ. Παιδί μου, αντί να κόβει εκείνη τη στιγμή, κάνει τυλιχτά με καλαμάκια. Μπράβο, ναι. Παίρνει καλαμάκια και τα κάνει τυλιχτά. Ναι. Δεν ήρθαμε σε καλή ώρα, δεν είναι έτοιμη η γύρι. Εδώ πέρα βάζει και τα χέρια μέσα. Δεν είναι στην πρίζα. Ναι. Αχα. Κοίτα τσάγια εδώ πέρα, κοίτα λίγο. Αυτό νομίζω είναι για καφέ τον ελληνικό, βλέπεις. Για να κάνεις. Ναι, κάτι τέτοια είχα δει στην Τινησία. Ναι. Ζεματάει αυτό. Ναι. Don't touch. Και είναι ωραίο. Είναι πολύ για μια καφετέρια ψαγμένη. Μ' αρέσει αυτό. Παραδοσιακό. Να λες Κυρμανόλη, πιάσε ένα καφέ. Ναι. Και να το παίρνεις από εκεί πέρα. Χρακ. Ίδια σειρά μου. Ναι. Ο Τζόνις εδώ. Ίδια σειρά. Να σκοντάψω, βλέπω εδώ ένα τέτοιο. Όχι, να μην σκοντάψω. Να μην σκοντάψω, εντάξει. Σκόπευα να σκοντάψω, να ρωτήσω. Προσέχω εγώ. Ψένει. Σου είπα δεν ήρθαμε στην καλή ώρα. Τώρα ψένει. Ποιο μεσημέρι. Μετά θα είναι έτοιμο. Επαγγελματικά ψυγεία. Εγώ λέω να στρίψουμε. Εγώ λέω να μην στρίψουμε, γιατί μετά δεν θα δουν. Τώρα βλέπω, να πούμε, δείχνεις τίποτα ή μόνο το διάδρομο? Ναι ρε παιδί μου, βλέπει ο άλλος, ξέρει τι. Κάνε μία έτσι, λίγο από εδώ. Μόνο διάδρομο. Εδώ θα δείξω. Κοίτα τι δείχνει. Καλά θα δείξω. Τι κάνετε, καλά? I don't speak Greek, sorry. Greek, you don't speak Greek? Very beautiful country. You have to come. They have a beautiful country. Where are you from? They have a beautiful Italiano. Italiano. Do you speak Italian? I like pizza, espresso, pasta, and gelato all day. All day I want to. Bye bye. Bye, thank you. Σου λέει τώρα τι είναι αυτός τώρα με την κάμερα στη μάπα μου. Εδώ είμαι εγώ. Άσε με εδώ. Όπα, κάτσε, περίμενε. Ξέρω εγώ τι είναι. Κάτι ψαγμένο για καθαριότητα σημαίνει κερδίζω χρόνο. Τι κάνετε, καλά? Όχι. Τι κάνετε? Κάνουμε tour στο... Αυτά δεν τα έχετε ξαναδεί? Αυτά τα βλέπουμε τώρα. Είναι ωραία. Αυτά δεν χρησιμοποιούν σακούλα μόνοι. Χρησιμοποιούν σακούλα στο ρολό. Ναι. Είναι ένα ρολό. Βλέπω έχετε και το ψαλίδι. Έχει και το ψαλίδι και κόβεις τη σακούλα όσο χρειάζεται να την... Και μετά την κλείνεις.
τραβάς κάτω. Να. Ναι, και κλείνεις με τα ιερά. Αυτό είναι εδώ. Ναι. Είναι ένας σωλήνας, φαντάζομαι, και το έχουμε κάνει έτσι Ναι. ακορντεόν και είναι πάνω στο στεφάνι. Το βουτάς. Φτιάχνεις μια ωραία σακουλίτσα με το ταϊράτ σου. Όλα έτσι είναι αυτά, Ακριβώς. Χρησιμοποιείς όσο θες. Ωραίο. Ναι. Κοιτάς, έχεις ας πούμε σκουπίδια τόσα, έτσι, Ναι. όσο είναι αυτό. Αυτό δεν έχει προκαθορισμένο ύψος, Ναι. πού είναι τα σκουπίδια. Τα πατάς κιόλας λιγάκι άμα είναι συμπιέσιμα, Ναι. ξεχωρίσεις το κομμάτι που έχει γεμίσει και πετάς μια σακουλίτσα η οποία είναι super tight. Ούτε περισσεύουν πράγματα ούτε τίποτα. Ναι. Ούτε μυρίζουν ούτε. Ούτε μυρίζει και μπορεί Έχεις τις δεύτερες δίπλα σου. Ναι. αυτή τη διακοπή οσμής να την κάνεις και ενδιάμεσα, δηλαδή με γεμάτη σακούλα χωρίς να πετάξει από τα σκουπίδια, κάνεις ένα χτίσιμο. Κατάλαβα. Κατάλαβα. απομονώνεις. Κάτι πρόκειται να μυρίσει. Δες το, κατάλαβα, ξαναβάλ ναι. το μέσα να μην μυρίζει. Ναι, το Να αφήνεις. το, να το, να. Ναι, όχι, το αφήνεις εδώ στην άκρη. Συνεχίζεις και δουλεύεις. Ναι, ακριβώς. Άμα δεν θέλω να πετάξει εκείνη την ώρα. Άμα δεν θέλω να πετάξει, κάνεις αυτό. Ωραίο. Ωραίο, πολύ Ευχαριστούμε. ωραίο. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, εδώ ήταν ο κύριος που μας έδειξε το... για κάποιον που τον ενδιαφέρει. Εμένα μου αρέσουν αυτά τα πράγματα της καθαριότητας. Δεν είμαι πάρα πολύ της καθαριότητας που θα σκουπίζει όλη μέρα. Είμαι της διαχείρισης χρόνου εγώ. Δηλαδή θέλω να έχω ένα καθαρό χώρο, ένα καθαρό γραφείο, όσο το δυνατόν με λιγότερη προσπάθεια. Γι' αυτό πήγαινα προς τα εκεί εγώ. Ναι, μήπως είσαι κάτι πολύ... Ναι, δύσκολο. εδώ ας πούμε έχει σακούλες. Ναι. Κλείσω λίγο. Λοιπόν, εδώ γράμματα να σε Την φτιάξουν. επιγραφή. Ναι. Μικρά Σωστή μάρκα, κουζινικά. Κουζινικά. Εδώ πάμε σε άλλο. Αυτό είναι ρομπότ. Δίσκος ρομπότ. Εκεί πέρα δείχνει τι κάνει, βλέπεις. Πλάκα κάνεις τώρα. Περίμενε λίγο. Τι πλάκα, γιατί συγχωρέκασαι. Κοίτα, Διαλέγεις το να, τραπέζι. έλα εδώ να το δεις, έλα. Να μας το δείξει. Λοιπόν, αυτό πρόκειται να πάει στο τραπέζι μάλλον. Δεν θέλω να το δείξω. Δεν υπάρχει. Να το πατήσω εγώ, να το μιλήσω. Αυτό πάει στα 9.000. Αλλά έλα να δεις κάποιες άλλες λύσεις. Λοιπόν, κάνεις για κράτηση, κάνε εδώ. Δηλαδή κάνεις παραγγελία, touch screen. Περίμενε. Κλήση και λήψη παραγγελίας. Παραγγέλνεις τι θες και σε έρχεται ο άλλος μάλλον. Καλά το είπα, Γεια σας. το είπα καλά. Εδώ παραγγέλνεις και σε έρχεται ο άλλος με το δίσκο. Είμαστε, θα σας πω, όχι. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, Με απλά λόγια, απλά λόγια. απλά λόγια. Ναι, Είμαστε- σύντομα λόγια απλά να πάμε. Όπα, τι κάνει αυτό, αυτό θέλουμε εμείς. Ωραία. Μόνο του. Αυτό. Ναι, ναι. Ναι. Είμαστε εταιρεία Ποσειδώνος, 20 χρόνια στον χώρο εστίασης. Έχουμε συστήματα παραγγελιονυψίας. Ναι. Και Ναι. πρώτη φορά προσφέρουμε στην ελληνική αγορά τα 3 Ναι, ρομπότ. Ωραία. Είναι το μικρό, το οποίο με το που κάθε κάποιος μπροστά έχει τις πληροφορίες ή τον κατάλογο. Αυτό είναι για τον πελάτη. Καλωσορίζει. Για τον πελάτη. Ναι, τον καλωσορίζει, κατάλογος, κάνει την παραγγελία. Αυτό μόνο. Έχουμε, Ναι. έχουμε το μεσαίο. Ναι. Το πάνω, να ρωτήσω το οποίο- λίγο, αυτό με το που κάθομαι εγώ στο τραπέζι, έρχεται μόνο του ή το Ναι, στέλνει κάποιος. έρχεται. Πού το ξέρει αυτό ότι έκατσα Ή θα εγώ. το στείλουμε από μέσα ή πάνω στο τραπέζι υπάρχει μπουτόν το οποίο το κάνετε κλείσει. Α, ωραία. Λοιπόν, αυτά μπορούν να χρησιμοποιηθούν και ως σερβιτόροι ή βοηθός σερβιτόρου. Έρχεται μπροστά, παραγγέλνω, πάει
πίσω στο παρασκευαστήρια η παραγγελία, φεύγει το ρομπότ που τα φορτώνουν πάνω και μετά είτε τα πάει μόνο είτε ως βοηθός σερβιτόρου. Απίστευτο. Τα κουμπάει πάνω και μετά υπάρχει το κουμπί κλήσης για να ξαναπαραγγείλω ή για να πληρώσω. Έχουν το ψηλάτο, ελάτε. Ναι, θέλουμε το δούμε. Έχω το ψηφιακό τραπέζι. Με το που κάθεται η παρέα. Πρόκειται να φάει κάποιος εδώ Έχω πάνω. καθίσει εγώ στο τραπέζι εδώ. Α, εδώ πάνω τρως. Έρχομαι και κάθομαι. Πρόσκλειο, τρως εδώ πάνω. Είναι το τραπέζι. Το τραπέζι μου Αυτό είναι είναι αυτό. το τραπέζι σας και με το που καθίσετε. Ωραία. Ρωτάει απευθείας 2-4 άτομα. 4 άτομα. Χωρίζεται η οθόνη σε 4 Θα καταλόγους. μας τρελάνουν εδώ πέρα. Δεν το Είμαστε, πιστεύω. ακούστε να δείτε, είμαστε πολύ μπροστά. Καταλόγου, ο καθένας παραγγέλνει τα δικά του. Κανονικά το μενού. Ναι. Πού έχετε έδρα? Μεταμόρφωση. Α, εδώ είστε. Ναι. Φεύγει ο καθένας, στέλνει την παραγγελία του, φεύγει για εκτέλεση και τα φέρνει στο διτόρος ή το ρομπότ, ό,τι θέλετε εσείς. Ναι. Έχουμε εδώ πέρα γιατί και εγώ είναι delivery. Αυτό το βλέπει μέσα στην κουζίνα. Μέσα. Όχι. Α, όχι έξω. Ακούστε να δείτε, έρχομαι εγώ και θέλω να παραγγείλω. Ναι. Και επειδή έχουμε 5 άτομα, λίγο χώρο ή δεν θέλω να ξεχωρίσω μπροστά, αυτός ο πολιτής μου βγάζει χαρτάκι με νούμερο. Ναι. Και βλέπω εγώ στην οθόνη, πώς είστε ακούτης, βλέπω εγώ στην οθόνη. Η 726 δικά μου ετοιμάζεται. Άρα περιμένω, κάθομαι, δεν φωνάζουμε. Όταν θα ετοιμαστεί, θα πάει ο έτοιμος για παραλάβω. Μπράβο, Θα ναι. πάω να παραλάβω. Ναι. Εσείς- Αυτό το γνωρίζουμε εσείς πάνω τι έχετε? κάτω. Αλλά αυτά εδώ Εμείς έχουμε YouTube τρελαθεί. κανάλι. YouTube και κάνουμε βόλτα στη Χορέκα. Α, δεν έχετε κάποιο κανάλι. Σαν να είμαστε σχέση. δημοσιογράφοι εμείς τώρα δηλαδή. Σαν να έχεις δημοσιογράφο, μας βλέπει κόσμος. Αυτό που είπες τώρα το είπες για χιλιάδες άτομα. Okay. Σαν να είσαι εδώ και να το έχεις εξηγήσει σε 20.000 άτομα. Okay. Με μία ρηξιά. Έχουμε και το μεγάλο το ρομπότ. Ναι. Εντάξει, είναι το αντιγράτο το και αυτό. Το ίδιο με το που θα έρθει μπροστά άτομο τα ματάκια θα βγάλει κατάλογος, το αντίστοιχο πράγμα πάλι. Ναι. Και φεύγει, πάει, το έχουμε κάνει το χάρτη του μέσα. Στο κατάστημα, ναι, έχει χαρτογραφήσει κάτω. Έχουμε κάνει χαρτογράφηση, έχουμε αριθμίσει τα τραπέζια και όλα αυτά συνδυάζονται με το πρόγραμμά μας. Ένα εστιατόριο, δηλαδή, εντάξει αναλόγως και το εστιατόριο, αλλά ένα μεσαίο εστιατόριο, ρε παιδί μου, τι εξοπλισμό χρειάζεται για να είναι πλήρες, να εντυπωσιάσει και τους πελάτες. Αυτό το θέμα είναι του εστιατόρα. Μπορεί να έχει, Αν εγώ θέλω να βάλω 3-4 τραπέζια, 5 ή 8 ή 2 ρομπότ ή 1, αυτό είναι θέμα του. Ναι. Έχετε μια κάρτα σας. Τι προέλευσης είναι αυτά? Στο Bill Barbara μπορείτε να μας δείτε. Δεν έχετε κάποια κάρτα, κάτι, ένα. Όχι. Όχι, στο YouTube μπορείτε να πατήσετε Bill Barbara. Επειδή δεν κάνουμε συνεργασίες εμείς μόνο τραβάμε. Κατάλαβες, να πούμε να σας δούμε, να δούμε το βίντεο που θα ανεβάσει την Bill εμάς, Barba. αυτό το λέω. Bill και No Barba. Έχω πολλά κανάλια εγώ στο YouTube. Έχω 12 κανάλια στο YouTube. Αυτό το κάνω για τον Bill Barba. Να το, πάει μόνο του. Bill Barba. MPE. Ωραία. Σε 2-3 μέρες θα μας ζεις. Θα με βάλεις. Εννοείται, δεν σταματάω. Είμαι. Και τώρα γράφω. Είμαι. Ναι, ωραία, άκουνα. Όχι, δεν έχω θέμα. Υπάρχουν και εδώ απέναντι και από εκεί υπάρχουν αντίστοιχες εταιρείες και έχετε περάσει η καναδιόν, σερβιτόρ και αυτά. Δεν θα δείτε αλλού αυτά. Σας το λέω, βάλτε το σαν. Αυτό εκεί τώρα που το βλέπω που κάνει βόλτες. Το ψηφιακό τραπέζι, να καταλάβετε. Ναι. Αφού γίνει η παραγγελία, έχει τη δυνατότητα και στα παιδάκια για να μην βαριούνται να παίζουν και παιχνιδάκια. Δηλαδή έχουμε. Α, άκου Βασίλη τι λέει. Το τραπέζι εκεί που πήγαμε για να Είναι και παραγγείλουμε. gaming. Και gaming. Να πέσουν τα παιδάκια. Ναι. Να μην κλαίνουν, να μην κλαίνουν. Νοιάζουνε να φάει η μαμάκι Λοιπόν, από φάση με την ησυχία του. Είστε η εταιρεία που πιάσει. Γιατί μπορεί να ενδιαφέρει κόσμο. Software, έτσι. Μια επικοινωνία. Μια επικοινωνία είναι εδώ. Μπράβο, έτσι, ναι. Λοιπόν, Είναι φοβερό. λοιπόν, αυτή είναι η επικοινωνία. Συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Φοβερό, έτσι. Ναι. Συνεχίζουμε κυρίες και κύριοι. Μα γι' αυτό ήρθαμε παιδί μου, να μας το δείξουν. Μάγδα είσαι πολύ κοντά μου, δεν μπορώ να γυρίσω με την κάμερα. Εδώ Μάγδα, το κρέας, γενικά η μαγειρική, άμα δεν έχεις καλό μαχαίρι και είσαι επαγγελματίας, πας να το κόψεις
το κρέας και... Δεν γίνεται. Ναι. Λοιπόν, εδώ έχει μουσική, θα επιταχύνουμε λίγο. Εντάξει, σταμάτησε η μουσική για πνευματικά δικαιώματα. Εδώ έχει ήδη κιμά, Μηχανές που κόβεις, σαλάτι. Ναι. Συνεχίζουμε. Πάντα ψάχνουμε για κάτι ενδιαφέρον να σκαλώσουμε. Υπέργειες πισίνες χωρίς άδεια. Τζακούζια και τέτοια. Ας πούμε αντί να έχεις πισίνα, εμένα θα μ' άρεσε, θα προτιμούσα να έχω αυτό. Να είναι all year round. Να βγαίνω έξω, να έχει χιόνι και να είμαι με μια θερμοκρασία. Ναι. Αλλά ποιος έχει χρόνο, αυτό είναι. Α, τώρα το είπες καλά. Ναι, εγώ δεν έχω, γιατί δουλεύω όλη μέρα. Είμαι αργότερα, μπορεί να με ενδιαφέρει όμως. Γιατί μ' αρέσει, έτσι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στη Χορέκα. Ένα οδηπορικό μέσα στο εκθεσιακό. Μία από τις δυνατές εκθέσεις στην Ελλάδα. Δείχνουμε έτσι και τις εταιρείες. Μπορεί κάποιος να θέλει μέσω του βίντεο να εμπνευστεί, να πει θέλω περισσότερες πληροφορίες. Σάουνα και τέτοια. Handmade Athens. Έτσι. Στην τύχη, να ξέρετε παιδιά, πάω στην τύχη. Αν έχετε εδώ πέρα περίπτερο και δεν πέρασα από μπροστά σας, είναι εντελώς τυχαίο και προσπαθώ να περάσω από όλους. Γι' αυτό και το βίντεο είναι μεγάλο. Κουζίνες επαγγελματικές. Με παίρνει παραμάζωμα η Μάγδα. Κοίτα Μαρία εδώ πέρα από ό,τι σταματάω εγώ. Ωραία. Όλο με κλείνει στο δρόμο ρε Μάγδα, δεν έχω παράπονο. Να πω κάτι, γι' αυτό κάθομαι μακριά τώρα. Έχω παράπονο, όλη με κλείνει. Άμα κάτσω μακριά και μιλήσω δεν ακούγομαι, γι' αυτό και δεν μιλάω. Δεν τραβάς φρένο. Απομακρύνθηκα. Μπορώ να μιλήσεις πολύ δυνατά, έτσι, για να ακούγομαι. Εδώ άμα θες να ανοίξεις εστιατόριο. Περάσουμε πριν από αυτά που ήθελα, δεν τα έδειξες Βασίλειο. Θα πάμε τώρα. Όλο παράπονα έχω. Στα μαζαχαροπλαστική ήδη εκεί. Δεν μπορούμε να πάμε. Θα θέλει να τα δει και η φίλη μας η Φωτεινή, τα ζαχαροπλαστικής. Είχε μίξερ, είχε τέτοια πράγματα. Θα πάμε ρε παιδί μου, εκείνη τη στιγμή εγώ ήθελα να γίνει το δικό μου. Ναι. Εντάξει, τώρα έγινε το δικό μου, τώρα μπορούμε να πάμε. Έλα λίγο. Αυτό θέλω. Αυτόματη πληρωμή. Αυτό θέλω. Είναι πολύ ωραίο. Θέλω αυτό. Λοιπόν, εδώ δεν έχεις ταμεία. Δεν έχεις στο ταμείο άτομο. Έχει. Τον άνθρωπο τον έχω. Ναι. Δεν ασχολείται με τα χαρτονομίσματα. Δεν πιάνει κανένας λεφτά. Δεν ακουμπάει ούτε όταν. Ούτε κορονοϊούς, ούτε. Ναι. Σε φούρνο μου λέει δεν θέλω να ακουμπάει το ψωμί και τα χρήματα. Ούτε λάθη να γίνουν. Ναι. Ναι. Ούτε να γίνουν λάθη με χάθηκαν λεφτά τέτοια. Πιο καλά από μένα. Ναι. Τα ξέρω από το εξωτερικό, τα βλέπω. Στη Γαλλία έχουν και τη συγκεκριμένη εταιρεία παντού. Ναι. Παρότι είναι η Ιαπωνική εταιρεία και όχι η Γαλλική. Στη Ιαπωνία τα βλέπω αυτά. Πας και πετάς. Είναι η νούμερο ένα. Ναι, τα βλέπω εδώ και 20 χρόνια. Στη Ιαπωνία αυτό το πράγμα. Η πρώτη εταιρεία που έφτιαξε αυτό το σύστημα ήταν η Glory. Και παραμένει η νούμερο ένα στον κόσμο. Βάζεις Αυτό είναι ένα μηχάνημα. Σωστά. Κέρματα. Ναι. Εδώ βάζεις τα Χαρτονομίσματα. μπιλιέτα, πώς τα λένε. Ναι. Μπαγκανότες βάζεις εκεί.
Έχει την οθόνη, σου λέει, σου βγάζει το λογαριασμό και βάζει. Ακριβώς, τα στοιχεία ουσιαστικά ότι η συναλλαγή έγινε. Βάζω το ξέρω εγώ. Κάτσε, η κάρτα, άμα θες να πληρώσεις με κάρτα. Έχετε πώς εσείς στο κατάστημα δίπλα? Α, είναι δίπλα εδώ πέρα, ναι. Αυτή είναι για μετρητά. Μετρητά, ναι. Φοβερό. Ωραίο. Είναι ακριβό αυτό σαν... Ξεκινάει το μικρό μοντέλο από 11.000 ευρώ. Το μικρό είναι αυτό? Αυτό είναι το μεσαίο. Ναι. Έχουμε δει κάτι μικρά, περίπου το μισό και το έχουν πάνω στο πάντο. Θα μπορούσε κάποιος που έχει πολλές συναλλαγές να είναι ένα άτομο και να χειρίζεται πολλά ταμεία ή θα μπερδευτεί? Να έχει 4 τέτοια, ας πούμε. Συνήθως τι κάνουν το ανάποδο. Επειδή και κόσμο να έχει πάρα πολύ, πηγαίνουν στο ίδιο μηχάνημα, εξυπηρετεί πάρα πολύ γρήγορα και έχουν πολλούς ταμείες, ο οποίος κάνει την εργασία με τον πελάτη και στέλνει τον πελάτη να πληρώσει ένα μηχάνημα. Ναι. Δηλαδή σε φαρμακεία, για να καταλάβετε, έχει 4 ταμεία και ένα μηχάνημα. Παίρνει ο κάθε ένας τα προϊόντα του και πηγαίνει και πληρώνει επί τόπου στο μηχάνημα. Την απόδειξη την παίρνεις από τον ταμεία. Ακριβώς. Και έρχεσαι εδώ και πώς ξέρει το μηχάνημα, στέλνει μέσω της οθόνης. Μόνο τη συναλλαγή κάνει αυτό. Κάνει τη συναλλαγή. Ναι, μόνο τη συναλλαγή. Αντί να πιάσεις ρέστα, να κάνεις, να ράνεις, δεν πιάνεις τίποτα. Ναι. Ο υπάλληλος δεν έχει να κάνει λάθος. Δεν γίνεται, γιατί το κάνει μηχάνημα τη συναλλαγή. Ούτε λάθος σχεμένα, ούτε... Και αν πει κάποιος για ληστεία, είναι κλειδωμένα τα χρήματα, δεν μπορεί να τα πάρει. Ούτε ο ληστής. Ναι. Ο υπάλληλος θα πει, πώς λέγεται η εταιρεία? Να πάρουμε τηλέφωνο του Μπούς να σας τα δώσουμε τα λεφτά. Όχι, ο διευθυντής έχει τα κλειδιά και τους κωδικούς για να ανοίξει το μηχάνημα. Ωραία. Αλλά μπορεί να λείπει εκείνη την ώρα, έτσι. Ωραία, πάμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι bus.gr. Bus.gr. Είναι ωραία. Συνεχίζουμε. Ναι, για. Ό,τι με γλιτώνει εμένα από χρόνο, μ' αρέσει. Εσένα σε αρέσουν αυτά. Να τρώσες όλη μέρα. Και δεν παχαίνει ρε, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κοίτα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο τρώει και δεν παχαίνει. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι τυχερή γιατί άμα δεν έχει καλό μεταβολισμό. Εδώ ας πούμε είναι μαντιλάκια, Ναι. Με τη φίρμα σου. Ναι, με τη φίρμα σου πάνω και τα λοιπά. Σας κεράσουμε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, η εταιρεία είναι G-Pack, μάλλον. Πάμε, συνεχίζουμε. Πάμε στα γλυκά. Πάγος, κοίτα, δεν πώς τα βγάζει τα παγάκια. Θες ένα? Θες ένα πάγο? Αληθινό. Βάζεις ένα και δεν ασχολείσαι. Αργεί να λιώσει, δεν λιώνει γρήγορα όπως είναι τα μικρά. Ναι. Α, κοίτα. Ναι. Κοίτα τη μικρούλια. Και μικρά. Βλέπεις. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι η γκουρού το πάγο. Ice Matic. Και πώς λέγονται? Ice Matic. Γιατί... Α, κοίτα εδώ. Θες πόσο θέλεις? Μισό κιλό. Δεν θέλω πάγο εγώ. Δεν είναι πολύ ωραίο? Αυτοί που μας βλέπουν. Μικρά είναι πολύ ωραία. Εγώ δεν θέλω πάγο καθόλου. Δεν με πειράζει ο πάγος εμένα. Αλλά ο κόσμος θέλει όμως, γι' αυτό το δείχνουμε. Ντύρι επαγγελματικά. Ναι, για χοτέλ να τα βάζεις όλα. Λοιπόν, για πηγαίναμε τώρα εκεί. Α, μέσα ήταν. Ναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ακόμη ένα. Και πάμε να... Λοιπόν, ξαναβγήκαμε έξω. Πήγαμε στην 3, στην 4, 3, 2 και πάμε στην τελευταία τώρα 1 να πιούμε κάνα καφεδάκι γιατί δεν μας βλέπω καλά. Δεν αντέχεις άλλο, Βασίλη.
Συνεχίζουμε, το βίντεο είναι real. Ναι. Μ' αρέσουν πολύ εμένα αυτά τα βίντεο, αυτά που δεν είμαι το θέμα εγώ, έτσι. Κρατάω την κάμερα και κάνω μια εξενάγηση. Και μ' αρέσει όταν δεν το γνωρίζω το μέρος και καλά και το βλέπω και εγώ ταυτόχρονα με κόσμο. Ναι, ναι. Ναι, δεν είναι τι ήρθες εσύ εδώ, τα είδες και ξαναέρχεσαι. Ναι, μαζί τα βλέπουμε με τα βλέπουμε μαζί. Ναι. Όπου πέσουμε, κατά τύχη. Ναι. Εδώ είμαστε. Εδώ είναι. Νάτος. Έχει ουρά. Ένα σπισάκι ρε παιδιά. Προχώρα. Γιάκοψ. Βάζω το χέρι έτσι. Άδειο. Τι κάνουμε? Καλά. Κάνω το χέρι έτσι, θα πέσει το σπρεσάκι πάνω. Ξέρει αυτός, κατάλαβε. Λοιπόν, ή θα μας κεράσουν ή θα πληρώσουμε. Κερνάτε ή πληρώνουμε? Α, κερνάτε. Και δοκιμάζει κάποιος, ας πούμε, την εταιρεία Jacobs. Ναι. Εγώ θα, ας πούμε, θέλω ένα απλό εσπρεσάκι. Να πιω ένα εσπρεσάκι θέλω. Να γίνω καλά. Είναι πρωί. Λοιπόν, εμείς είμαστε από το YouTube Bill Barba. Έχουμε ένα κανάλι Bill Barba. Λοιπόν, βρισκόμαστε κυρίες και κύριοι στο Jacobs. Θα μας φτιάξω ένα εσπρεσάκι τώρα εδώ να πιούμε. Τα λέω καλά? Δεν με φτιάνει. Δεν με φτιάνει. Πού ξέρω, έφυγε. Για συνοηθείτε λίγο. Δεν ξέρω, νομίζω ναι. Κατάλαβα, δεν ξέρω. Εσπρεσάκι πες τον. Εσπρέσο, μικρό. Δεν πειράζει, πιάσαμε και λίγο κουβέντα εδώ. Εδώ θα γίνει το thumbnail. Τώρα που βγάζω τη ζακέτα, περίμενετε. Μισό λεπτάκι. Εδώ θα γίνει το thumbnail. Τώρα που θα πίνεις το εσπρεσάκι. Ναι, θα γίνει το thumbnail εδώ. Ζητήσαμε να μας κεράσουν ένα εσπρεσάκι. Τους δείξαμε και εμείς στην εταιρεία, θα πάμε παραπέρα, θα μας κεράσουν κι αλλού 5-6 εσπρεσάκια. Θα στηβήσει ένεση μετά από τα τόσα εσπρεσάκια. Θα είμαι πολύ αυστηρός σκοπής. Το thumbnail, Βασίλειο, το thumbnail. Πώς την κολόνα? Μια χαρά είναι η κολόνα. Με τον κύριο. Ωραία. Τρέπετε λίγο. Ο μπαρίστας, έτσι. Ευχαριστούμε πολύ για το σπιτάκι. Bill Barba, να μπείτε μέσα να δείτε το βίντεο. Κάνουμε εξενάγηση και φορέτα όλα. Να πούμε να το πούμε. Bill Barba. Bill Barba. Ναι. Bill αλλά Barba όμως, έτσι λίγο. Ναι. Ωραία, θα μπορούμε να το κοιτάξει. Θα μπορούμε το κανάλι του YouTube. Σύνολο ένα εκατομμύριο. Είναι το ελληνικό που κάνω έτσι τέτοιο βίντεο. Ωραία, ναι, λοιπόν θα πω μέσα. Δεν έχω δοκιμάσει ακόμα, είναι αυστηρός. Είναι γύρω στους 10 καφές την ημέρα. Σ' άλλο φαίνεται και στο δάχτυλο, βλέπεις. Ναι, έτσι πρέπει. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια να έχετε. Γεια σας. Πάμε, Βασίλειο. Συνεχίζουμε. Προχωράμε. Δίνω το μικρόφωνο σε σένα. Παίρνω το λουρί εδώ, μην χτυπήσει η κάμερα και να μην πέσει κάτω. Να πεις φθηνή είναι αυτή η κάμερα. Πόσο έχει, 200 ευρώ? Ναι. 50 ευρώ. Εκεί στο 50 μεταχειρισμένο.
Δοκίμασε. Α, είναι φίλτρο, δεν πίνεις φίλτρο εσύ. Πίνεις φίλτρο? Μπορώ να δείξει τι μάρκα είναι σε μέλο. Ντιμέλο. Εσύ? Όχι. Εγώ ευχαριστώ. Είμαι ο χειρότερος πελάτης των καφετεριών. Είστε καλά. Δεν πίνω καφέ. Τον πίνει όλο ο κύριος για μένα. Θα δοκιμάσουμε και τον καφέ του Ντιμέλο τώρα, σε γαλλικό φίλτρο. Τι γεύση πήρες? Φουντούκι, φοβερός. Για φέρε λίγο κι εγώ από περιέργεια. Σας αρέσει. Αλήθεια. Ναι. Άμα είναι έτσι πίνω κι εγώ καφέ. Ναι, για. Πολύ νόστιμο. Φοβερός. Τι ωραίο που είναι. Συνεχίζουμε το διπορικό. Να και καφέ, εμένα δηλαδή. Ευχαριστούμε. Συνεχίζουμε το διπορικό. Πάμε. Πάμε από εδώ. Φέρε μικρόφωνο σε μένα πάλι πίσω. Ήρθε. Έχω παιδί μου γεύση στο στόμα μου, φουντουκίλα. Πολύ ωραία. Κοίταξε, εγώ σαν καφεπότης Ναι. θέλω να πιω τα σπερσάκια μου, να την ακούσω που λένε. Καταλαβες. Και Ναι. μετά όταν έχω πιει τα σπερσάκια μου θέλω να πάρω και 2 τέτοια. Αυτό είναι φίλτρο. Ναι, γαλλικός. Δηλαδή αυτό τώρα εγώ είναι Ντιμέλο. Θα πάω να το αγοράσω. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Για να το κάνω ιδιωτική χρήση, παιδί μου. Ναι. Να βάζω 2 κούπες για να τις χαζεύω, να βάζω ένα σφινάκι. Ναι. Εδώ τώρα έχουμε λίγο μουσική. Δεν έχουμε μουσική. Δεν έχουμε, εντάξει, ναι. Είσαι σίγουρος γι' αυτό δηλαδή. Μιλάω εγώ αυτή τη στιγμή. Μιλάω λίγο τώρα πολύ για να μην πιάσει τη μουσική. Γι' αυτό το λόγο και δεν σταματάω. Ναι, για να περάσουμε το σημείο που έχει μουσική. Ναι. Για να μην πιάσει και μετά πνευματικά δικαιώματα. Προχωράμε λίγο τώρα. Κοίτα εδώ τι ωραίο. Ναι. Ακριβώς. Gelato, ladies and gentlemen. Soft. Ωραία. Τώρα φύγαμε από τη μουσική. Συγγνώμη κιόλας για αυτή τη βαζούρα. Συγγνώμη, έπρεπε να το κάνουμε. Εδώ θα δοκιμάσουμε άλλο καφέ. Θέλεις εδώ? Θα δοκιμάσουμε άλλο καφέ εδώ. Πόσους καφέδες? Δοκίμασα τους περισσότερους καφέδες στη ζωή μου στο πιο σύντομο χρονικό διάστημα. Θα ονομάσω το βίντεο. Έλα να τα πούμε. Μπορούμε να κάτσουμε και να απολαύσουμε το καφεδάκι από το τέλει. Καλμάγερ εδώ, πηγαίνουμε δίπλα και οι πορτές στα παιδιά και δίπλα. Δηλαδή τώρα εδώ ας πούμε Πήραμε Dalmager. έχετε μια καφετέρια αλυσίδα, τι είναι αυτό? Είμαστε εταιρεία με καφέ. Α, Δίνουμε καφέ. κατάλαβα. Και εμείς τώρα θα δοκιμάσουμε. Ωραία. Ναι, σπεσάκι Τέλεια. θέλω. Δηλαδή κάποιος που έχει καφετέρια μπορεί να παραγγέλνει από καφέ από εσάς. Από τους αντιπρόσωπους μας. Ναι. Αν ενδιαφέρεστε να σας φέρω έναν άνθρωπο να μιλήσετε. Ναι, όχι, εγώ είμαι τηλεοπτικά μόνο. Οκ. Είμαι στο Bill Barba, είμαι YouTuber. Οκ. Έχω 12 κανάλια. Σήμερα τραβάω για το Bill Barba, το οποίο κάνω βιντεάκια τύπου ξαναγήσεις, ντοκιμαντέρ. Όπως είναι ας πούμε αυτό, καλύπτω αυτό το event. Μπήκαμε μέσα, την αυτό, την εκείνο. Και βλέπει ο κόσμος και τώρα αυτή τη στιγμή μπορεί να δουν 20.000 άτομα. Παράδειγμα τη μάρκα αυτή που έχετε εσείς. Πολύ καλό. Καφέ εγώ. Πολύ καλό. Μπορεί να το δουν και 2.000. Ευχαριστώ πολύ. 30, δεν ξέρω. Είναι σαν το τροχό της τύχης. Αυτό ακριβώς. Ναι. Τώρα λογικά θα μας δουν, εγώ πιστεύω γύρω στα 20.000 άτομα. Μια χαρά. Εκεί Αν θέλεις βέβαια σου φέρω και κάποιον πιο εξειδικευμένο στο όχι, κομμάτι. προσπαθώ να μην σκαλώνω πολύ γιατί θα κάνω βίντεο με 10 ώρες πολύ βίντεο. μπροστά Ναι. σου. Ευχαριστώ πάρα Στην κυρία δεν κάναμε. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι ο χειρότερος πελάτης των καφετεριών. Θα πιει αυτό που είναι φουντούκι. Ούτε αυτόν. Εντάξει, δύσκολα. Είναι πικρού φουντούκι. Άμα δεν πίνει και αυτό, Να βάλουμε νεράκι. εγώ πρέπει να πιω 3 καφέδες για να έρθω στα ίσια μου. Και εγώ κάπως έτσι είμαι. Ναι. Αλήθεια, Όχι παιδιά. να είμαι καλά. Την ημέρα πίνουν πολλούς καφέδες γενικά. 20. Και λόγω δουλειάς. Ναι. Δεν με πειράζουν όλες οι μέρες καφέδες. Θα βγω το βράδυ και πάμε σαν πουλάκι. Ναι.
Και δεν κάνω να πει καφέ το τηλεφώ. Με πειράζει το καπουτσίνο, άμα έχει γάλα. Θα κατέβει στοματικά. Εντάξει, μπορεί να έχει τις ανοιχτές στο γάλα. Λέγε Βασίλειο. Καλώς ήρθε, λέει, οι άνθρωποι είναι εδώ πέρα. Ποιος θα έρθει εδώ πέρα, άμπαλος θα έρθει. Έρχονται άνθρωποι οι οποίοι είναι φοβεροί. Ευχαριστούμε πολύ. Έχει ιδιαίτερη γεύση. Έχει ιδιαίτερη γεύση. Εγώ είμαι πολύ γνώστης. Όχι να φτιάχνω, να πίνω. Είναι πολύ σημαντικό. Έχω πιο πολλούς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε να πίνουμε ένα προϊόν. Πίνω εσπρέσο, δηλαδή κατευθείαν στη γεύση. Πώς φαίνεται. Καλώς. Δεν σου αφήνει κάτι κακό. Όχι, έχει μια γεύση διαφορετική όμως. Έχει μια πίτα σοκολάτα γενικά. Ας πούμε πάει κάτι πίτα. Αλλά είναι πολύ ισορροπημένος γενικά σαν καφές. Κοίτα, είναι ιδιαίτερος. Άμα ήσασταν στην περιοχή μου εκεί ένα καφέ θα τον έπινα εγώ. Θα ήταν μέσα στην ημέρα μου, θα το χτυπούσα. Πολύ καλό αυτό. Ναι. Πολύ καλό αυτό. Θα χτυπούσα αυτόν. Αυτό θέλουμε εξάλλου. Αυτό θα το χτυπούσα το πρωί. Ο πρώτος του καφές ήταν. Είναι λίγο δυνατός. Την ακούς. Εγώ... Γερμανικά ψησίματα είναι συνήθως και δυνατά ψησίματα. Δεν μπορώ, το βράδυ δεν μπορώ να κοιμηθώ και το πρωί δεν μπορώ να ξυπνήσω. Καταλαβαίνεις. Εγώ το βράδυ κοιμάμαι, το πρωί δεν ξυπνάω εύκολα. Το βράδυ θα κοιμηθώ, το πρωί δύσκολα να σηκωθώ. Εγώ όλη μέρα ξυπνήσουμε, παιδιά. Παιδιά, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας, γεια. Ωραίος Βασίλεια. Τι να άκουσες, καλά με το καφεδάκι. Εγώ προτιμώ να πιω κοκτέιλ. Να, εδώ πέρα παράδειγμα. Είμαι εδώ εγώ πιο πολύ. Ναι. Ποτό, γλυκό ποτό μου αρέσει εμένα. Λοιπόν, εδώ έχουμε άλλες γεύσεις καφέ. Άλλες γεύσεις. Συνεχίζουμε. Κρασί, δεν είμαι πολύ φίλος με το κρασί, Βασίλη. Καφέ πίνω, τίποτα άλλο. Εμένα με νιστάζει το κρασί πάρα πολύ. Έπινα και μπύρες, θα έκοψα το μόνο. Ναι. Με νιστάζει πολύ το κρασί. Και άμα κόψω το κάπνισμα θα κόψω τους μισούς καφέδες. Σίγουρα, ναι. Σίγουρα. Εδώ τώρα θα πάμε να δοκιμάσουμε λαβάζα, στρέψε δεξιά. Πώς τα βλέπει από εδώ, από εκεί, από εδώ, από εκεί. Αντί έχω να πιω άλλους δύο και τσιπουράκια πίνει ο Βασίλειος. Και χτύπησα και ένα Μικέλ το πρωί. Ναι. Φρέντο εσπρέσο. Ναι. Έχει κόσμο πολύ εδώ. Ναι, πάμε σε μια εταιρεία η οποία είναι... Έχει κόσμο πάρα πολύ. Εδώ έχει μουσική, ναι, στρίβουμε. Στρίβουμε από εδώ. Για μπύρες. Τι είναι αυτό, τι ωραίο είναι αυτό το περίπτερο. Ναι. Για την κάμερα, όχι για σένα. Το ξέρω, για την κάμερα. Πολύ ωραίο. Α, είναι της Αλφα. Όταν έχει η Μάγδα την κάμερα την προσέχω πολύ. Ναι. Όταν την αφήνει την κάμερα δεν με νοιάζει. Μεγάλο κορίτσι. Σκαλοπάτι Μάγδα. Ναι, βλέπω. Πολύ να σπάσει και ένα ποδάρι. Ναι. Κάποια στιγμή θα κολλήσει το κόκαλο. Τι κάνει ο Βασίλειο? Θέλει χαρτοπετσετούλα. Εσύ
τι κάνεις? Μια χαρά κι εγώ. Μάμα, πας πολύ καλά. Όλοι. Να μην απομακρυνθούμε από τις μηχανές του εσπρέσο. Ορίστε, απομακρυνθήκαμε. Εδώ έχει να δοκιμάσεις διάφορα κρασιά. Βλέπεις? Βλέπεις εδώ? Συνεχίζουμε κυρίες και κύριοι. Αγαπητοί τηλεθεατές, πέσαμε πάνω στο τύχημα. Αυτό εδώ πρέπει να φτιάχνει βάφλες. Ναι. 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 Ωραίος. Η εταιρεία. Συνεχίζουμε το διπορικό. Έτσι μ' αρέσει μια γρήγορη ματιά και να σκαλώσω που και που, αλλά δεν μπορείς να σκαλώσεις παντού. Να πω κάτι, Βασίλη. Πιστεύω ότι στην Ελλάδα είμαστε πολύ μπροστά. Ναι, ναι. Δεν είμαστε? Ναι. Πολύ μπροστά. Πρόσεχε. Εδώ. Εδώ θα πιούμε ένα σπρεσάκι. Ένα μόνο. Κυρία δεν πίνει. Είμαστε στην εταιρεία. Μάνο, εσπρέσο. Πούμε εσπρέσο. Και χαμογέλα, σε βγάλει στα social. Τι κάνεις? Καλά, είσαι ο Βασίλης. Δεν θέλετε να βγείτε? Όχι. Γιατί? Έχω παντρευτεί τώρα. Εντάξει, εντάξει. Τελείωσε. Τέλος. Τελειώσαν οι κάμερες. Ναι. Για να σε δω, Βασίλειο. Λοιπόν, εδώ θα το χτυπήσουμε το σπρεσάκι. Ναι. Το πρώτο τελευταίο για σήμερα. Κι άλλο θα πιεις εσπρεσάκι, κι άλλο έχει Είμαστε μετά. στο Kimbo. Kimbo. Ναι. Θα φτιάξουμε παιδιά εδώ πέρα ένα καφέ. Να έρθουμε στα ίσα μας. Όλες τα ίσα πίνουν να πιω να έρθω στα ίσα μου. Ναι. Και εκεί 5 καφέδες. Ναι. Και μόλις τελειώσουμε πάμε για ένα καφέ. Κλείσε λίγο να κρυώσει. Για πες μου. Το μικρόφωνο είναι σε μένα. Σε σένα. Και δεν μιλάω, άμα δεν είναι το μικρόφωνο δεν μιλάω. Σε σένα. Καλώς. Για ποια ώρα της ημέρας? Πολύ, ναι, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Πάμε. Το μικρόφωνο είναι Εκεί μπροστά είναι. Έλα. Πάμε, ευθεία. Συνεχίζεις. Πότε για... Τώρα γίνεται το μικρόφωνο. Γύρισε. Γιατί έχει 3 σκάλες, είναι και το στρόγγυλο. Ναι, το ξέρω. Να βγει αυτό το στρόγγυλο. Τώρα θα βγει το στρόγγυλο, στο επόμενο πάτημα. Ναι, πρέπει να αφαιρεθεί, να μην βγαίνει. Λοιπόν, είμαστε προς το τέλος. Σε πειράξει τώρα κι άλλο καφεδάκι. Όχι, μωρέ, πίνω καφέδες. Πόσο? Πίνω, δεν έχει πρόβλημα. Δεν θα πιω άλλον τώρα, αλλά γενικά πίνω. Η Αντίκο. Δεν θα πιω άλλον τώρα. Λοιπόν, και κινούμαστε προς την έξοδο. Κυρίες και κύριοι.
εδώ είναι τύπου μπάρμαν και τέτοια. Stabilization έχει, Ναι. Τα αναψυκτικά Βίκος. Και και αυτό, κυρίες και κύριοι, ήταν το τελευταίο περίπτερο. Έτσι. Αυτή είναι η Χορέκα. Την καλύψαμε περίπου το 80%, 70% πήγαμε. Ζητούμε συγγνώμη αν δεν περάσαμε από το χώρο σου. Δεν το κάναμε επίτηδες, απλά έτυχε. Και αυτή ήταν η Χορέκα 2024. Λοιπόν, κατευθυνόμαστε προς την έξοδο. Αφού περάσαμε από όλα τις αίθουσες, hall, κατευθυνόμαστε από εκεί που ήρθαμε. Τι ώρα είναι? 12 και 4. Είναι 12 και 4, η έκθεση άνοιξε στις 10, πρώτη μέρα. Σήμερα τι μέρα είναι? Παρασκευή. 9. Νομίζω πρέπει να έχει 9 ο μήνας. Ναι, 9 Φεβρουαρίου. 9 Φεβρουαρίου 2024. Το πρώτο 2ωρο της έκθεσης, γεμάτο με κόσμο. Εμένα μου αρέσει να βλέπω σε τέτοιες εκδηλώσεις, exhibition, εκθέσεις, μου αρέσει να βλέπω κόσμο στην Ελλάδα να δείχνει ενδιαφέρον για να κάνει τη δουλειά του ακόμα καλύτερα, για τον τουρισμό, για τον καφέ της γειτονιάς, για τους ανθρώπους που πάνε για δουλειά το πρωί, να δίνουν τις καλύτερες υπηρεσίες, να υπάρχει ένας ανταγωνισμός υγιής, να προσπαθούμε να κάνουμε όλη τη δουλειά μας καλύτερα. Έξι από εδώ. Εξέταση με προσκλήσεις online και εισιτήρια εκεί πέρα και ο κόσμος μπαίνει συνέχεια. Πολύ ωραία έκθεση, δυνατή. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Και πάμε στο επόμενο βίντεο. Πάμε στο κέντρο της Αθήνας. Στο κέντρο της Αθήνας πάμε στο πώς το λένε αυτόν ρε, που έχει τα test ride, τις μηχανές, τα Honda test ride που πας και κάνεις test ride. Νομίζω τον λένε Κινοσάτη. Λοιπόν, πάμε στο Κινοσάτη λοιπόν.